全身紧紧裹着毛毯，与死神擦身而过。上百人肩膀挨着肩膀，被临时安置在仓库避难。他们是地中海最新一起偷渡船难的幸存者。14号在希腊南部外海，载有500至700多人的难民船因严重超载翻覆，船上没有人穿救生衣，酿成至少79人丧命、100多人获救、好几百人失踪的不幸意外。 Πράγματι είναι μια τραγική κατάσταση, μια δύσκολη κατάσταση με πολύ μεγάλο αριθμό ναυαγών. Έναν αριθμό που νομίζω δεν έχουμε αντιμετωπίσει στο παρελθόν σε τέτοια έκταση και τέτοιο όγκο. But because there is no concrete number of how many were on board, we hear about 750 people. This is something to be, cross-checked, confirmed at a later stage. 这是希腊海域今年最致命的一起船难。由于沉没地点是地中海最深的区域，加上吹起阵阵强风，再阻碍救援。BBC 报道，有幸存者表示，船上大多是20多岁的男性，幸存者多送往希腊港口城市卡拉马塔救治，不少人体温过低或受到轻伤。 That every person searching for a better life needs dignity and safety. Βρισκόμαστε εδώ προσφέροντας πρώτες βοήθειες και ψυχοκοινωνική στήριξη στους ανθρώπους αυτούς που δέχτηκαν αυτό το τόσο βαρύ πλήγμα και σωματικά και ψυχολογικά. 据了解，这批难民可能是从利比亚出发，原定要前往意大利，却在途中不幸翻覆。因为上船时没有清点人数，又有数百人落海失踪，预计死伤人数可能还会再增加。大爱新闻吴桂珍编译。